Θα κάνουμε τις περισσότερες μαλακίες που μπορούσαμε να κάνουμε. Να, μαλακά. Σταμάτα. Οκ. Εμείς είμαστε ο Άλεξ, ο Φίλιπ και ο Μιχαήλ. Και σήμερα θα λέμε μαλακίες. Σήμερα θα λέμε μαλακίες στην κάμερα. Όπως πάντα. Και θα το βάλουμε εδώ στο YouTube για να μας βλέπετε εσείς να γελάτε. Ωραία. Τι νοιάζει τώρα. Τους νοιάζει τώρα. Ωραία, Μιχαήλ. Αρχίνα. Όχι εγώ. Τι να αρχίσω. Εσύ θα αρχίσεις, είπαμε. Εγώ. Αρχίνα. Γεια σας. Να λες μαλακίες βλήμα. Α, να λέω μαλακίες. Δεν μου έρχεται καλά. Λέμε ανέκδοτα. Πα. Να πούμε ανέκδοτα. Αλλά όχι τώρα. Φίλιπ, αρχινάς. Αρχίνα εσύ. Ωραία. Ήταν ο Τωτός. Και εγώ για το τούτο. Όχι, γάμις. Σκάς. Και ήταν στο σχολείο. Και λέει η δασκάλα στο Τωτό έτσι. Τότε, σήμερα, αύριο θα μας δώσει έκθεση με 3 προτάσεις. Εντάξει. Λέω ο Τωτός εντάξει, πάει σπίτι. Μαμά, θα μου πεις μια πρόταση. Λέει η μαμά, όχι, δεν μπορώ. Κλείνω τα πιάτα. Πήγαινε στον μπαμπά. Μπαμπά, θα μου πεις. Όχι, πάει στον αδερφό του πρώτα. Συγγνώμη. Αδερφέ, θα μου πεις μια πρόταση. Είμαι ο Batman. Έπαιζε ηλεκτρονικό ο αδερφός του. Μετά πηγαίνει στον μπαμπά του και λέει. Κοίτα στον κοιτό μπαμπάς του. Μπαμπά, θα μου πεις μια πρόταση. Α, θα σου χοντρώσουμε τη φαλάκρα. Ωραία, επόμενη μέρα στο σχολείο το ρωτάει η δασκάλα έτσι. Τωτό, την έκανες την άσκηση που σου είπα. Και λέει ο Τωτός. Όχι, δεν μπορώ, πλύνω τα πιάτα. Λέει, Τωτό, τα έκανες. Είμαι ο Batman. Τότε θα σπάω στο διαφυδί. Α, αυτός χοντρός με τη φαλάκρα. Έλα, πες τα εσύ. Τι να πω, δεν ξέρω καν. Ένα ανέκδοτο, ένα. Ήταν, πες το και ξαναπες το, πες το, πέθανε, ποιος έμεινε ξαναπες το, άιντε, βαριέμαι το ξαναπώ. Δεν πες τα. Ήταν δύο Αυτό θα νάνοι. το πάρω εγώ. Ήταν δύο νάνοι μια φορά σε ένα δάσος. Και είπε ένας νάνος στον άλλον, τι ώρα να είναι. Άρα, διαβροχό είναι αυτό, δεν πιάνετε εσείς. Μωρέ. Άμα τους κορεύεις δεν όμως να μας κοιτάνε. Ωραία, εμείς είμαστε πολύ. Ζωγραφισμένοι. Smileys. We are the smiles. We are the fucking We are the smileys. smileys. Ωραία, αυτό είναι για μας σήμερα. Αυτό είναι για μας σήμερα.